Μπι! Ναι! Μπι! Ναι! Ναι! Αυτό ο δεκάλογος του καλού πειραματιστή, τι να προσέχουμε στα πειράματα. Ναι. Τα ίδια. Ενέργεια. Πώς αισθάνεσαι, ας πούμε, που είναι η τελευταία σου χρονιά στο δημοτικό? Και τι σκέφτεσαι για το μέλλον τελικά? Έλα πάνω, πέτα πάνω τα αυτά, ρε. Δεν υπάρχει μέσα μας. Εσύ τι θέλεις να ασχοληθείς με τα κατσίκια? Περίπου. Ακόμα δεν ξέρω. Δεν ξέρεις ακόμα. Εγώ ξέρεις τι σου λέω. Θα σου πεις θέλω από τώρα. Θα σου δώσω ένα θηλυκό μικρό. Και κάθε χρόνο αυτό θα γεννά. Κάθε χρόνο θα τα λες. Αυτό είναι δικό μου, αυτό είναι δικό μου. Και κάθε χρόνο θα μαζεύεις από 2-3. Όσο δεν μεγαλώσεις θα έχεις έτοιμο το κοπάδι. Μα... Αυτό, Σκέλα. πώς? Σκέλα. Τι είναι αυτό, βγάζει και λουλούδι, σαν βολγός. Αυτό που είδαμε στην παιδική φορά από το... Το ψηλό, σκέλα. Ωραία που είναι τώρα, Ναι. Θα μπορούσες άνετα να σπουδάσεις για βοτανολόγος ή για γεωπόνος. Ναι.